Υπάρχει ένας φωτογράφος εδώ που φωτογραφίζει. Έχετε δει ένα φωτογράφο, κύριε, ένα φωτογράφο που φωτογραφίζει, είδατε εδώ. Ένα φωτογράφο που φωτογραφίζει. Και παιδιά, ότι ένας επαγγελματίας που φωτογραφίζει. Εσείς, όχι, δεν, τον έχω δει. Συγγνώμη, ήρθε. Γεια σας, έχω ακούσει τα καλύτερα για σας και θα ήθελα να με φωτογραφίσετε, αλλά πριν με φωτογραφίσετε θέλω να ξέρω τι πληρώνω, πόσο κάνει η φωτογραφία. Εξαρτάται, κύριε. Εξαρτάται από τι, κύριε. Εξαρτάται από τι θέλετε, κύριε. Θέλω, ας πούμε, έφυγες με ένα πορτρέτο. Ένα πορτρέτο σκέτο. Μόνο το κεφάλι. Και ο λαιμός να φανεί που ακουμπά. 10 ευρώ, κύριε. 10 ευρώ το πορτρέτο το κεφάλι μόνο. Ναι, κύριε. Ωραία. Μένω το κεφάλι. Οι ολόσωμοι τότενες. Οι ολόσωμοι τότενες 10 ευρώ, κύριε. Μα τι λέτε, κύριε, 10 ευρώ σκέτο κεφάλι και οι ολόσωμοι όλοι 10 ευρώ. Τι λέτε, αδικία δεν είναι. Για μας το ίδιο πράγμα είναι, κύριε. Ένα κλικ κάνουμε. Ένα κλικ κάνετε, αλλά εγώ θεωρώ πως είναι αδικία. Τόσο κάνει, κύριε. Ωραία, εγώ θέλω μια ολόσωμη για ταυτότητα, κύριε. Τι θέλετε? Μια ολόσωμη για ταυτότητα. Ολόσωμη για ταυτότητα. Βεβαίως. Δεν γίνεται, κύριε. Γιατί δεν γίνεται, κύριε? Γιατί στην ταυτότητα μπαίνει πάντα κεφάλι, κύριε. Εγώ θέλω ολόσωμη για ταυτότητα, κύριε. Σας είπα δεν γίνεται, κύριε. Γιατί λέτε δεν γίνεται, κύριε? Γιατί το λέει ο νόμος, κύριε. Δεν πληρώνει ο νόμος, κύριε, πληρώνει εγώ. Σας είπα, κύριε, δεν γίνεται. Μη φωνάζετε, κύριε. Θέλω ολόσωμη για ταυτότητα. Δεν γίνεται, κύριε. Ωραία, κάντε με εσείς ολόσωμη για ταυτότητα, ακόμα εγώ το κεφάλι το δίνω για ταυτότητα και κρατάω το σώμα να θυμάμαι πως ήμουν όταν έβγαζα ταυτότητα. Πειράζει. Ωραία. Στηθείτε. Σας παρακαλώ, κύριε. Σας παρακαλώ. Στηθείτε, είπα, κύριε. Τι λέτε, κύριε, τι με περάσετε, για νόμαλο. Σας παρακαλώ. Στηθείτε, κύριε, να κάνουμε τη δουλειά μας. Σε μένα θα κάνετε τη δουλειά σας, κύριε. Όπως κάναμε τη δουλειά μας στο Στόκα, όπως κάναμε τη δουλειά μας στο Γιώγανα και σε εσάς κάνουμε τη δουλειά μας, κύριε. Ωραία. Γιατί δεν την κάνετε στο λάκι να μαθαίνατε? Τέλος πάντων, κύριε. Στηθείτε, κύριε, να βγάλουμε τη φωτογραφία επιτέλους. Συγγνώμη, παρεξήγησα, κύριε, ειλικρινά παρεξήγησα, γιατί βλέπω ότι το μάτι σας παίζει και το κεφάλι σας γυαλίζει και νόμιζα ότι πάτε αλλού. Στείνομαι, εντάξει. Ωραία. Χαλαρώστε λίγο. Είστε πολύ σφιγμένος, κύριε. Χαλαρώστε. Χαλαρώστε λίγο ακόμα. Λιγάκι ακόμα, κύριε, είστε ακόμα σφιγμένος. Χαλαρώστε μου, κύριε. Όταν λέω χαλαρώστε, κύριε, δεν εννοώ να πέσετε κάτω, εννοώ στην έκφραση. Στην έκφραση σαν μαλάκας, κατάλαβα. Δεν το Παπαδημητρίου, μάλιστα, κατάλαβα. Ωραία. Λοιπόν, κάτι πρέπει να κάνουμε να αποκτήσει κάποιο ζωντάνια η φωτογραφία. Θα ήθελα στο δεξί μάτι, από εδώ που είμαι, να δείξουμε μία λάμψη. Στο δεξί μάτι λάμψη? Ναι, το αριστερό δεν με ενδιαφέρει, δεν το βλέπω. Δηλαδή το δεξί λάμψη, το άλλο στα αρχίδια του? Ναι. Οκ. Ωραία. Πολύ καλό. Ωραία. Λάμψη στο δεξί, το αριστερό δεν με νοιάζει. Στα αρχίδια του, το είπαμε. Ωραία. Ωραία. Θα ήθελα να δείξουμε τώρα μία κίνηση στη φωτογραφία. Κύριε, ναι. Κίνηση. Ενώ κάτι με το χέρι να κάνουμε μία κίνηση. Λίγο το δάχτυλο εδώ. Κάντε λίγο το δάχτυλο. Ναι, ωραία. Σωστά. Για να δούμε αν δουλεύει αυτό. Εντάξει, καλό είναι. Γιατί δεν το δοκιμάσετε στον κόλλο σας, κύριε? Σας παρακαλώ, κύριε, αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Συγχωρείτε, κύριε, με συγχωρείτε, εντάξει. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Η λάμψη, εντάξει. Μια χαρά είναι και η λάμψη, το χέρι. Τώρα, κοιτάξτε, έχω ένα μικρό πρόβλημα. Επειδή ως καλλιτέχνης φωτογράφος βλέπω με τις σκιές και το φωτισμό. Όπως πέφτει το φως από πάνω, η μύτη μου κάνει μια σκιά στο σαγόνι. Δεν φταίτε εσείς, κύριε. Θα ήθελα το σαγονάκι σας λίγο πιο έξω. Λίγο ακόμα, κύριε. Λιγάκι ακόμα. Αυτό είναι όλο. Έτσι, μπράβο, ωραίο, ωραίο. Κάτι σαν πορτοκάλο μου. Πολύ ωραίο. Δεν μπορώ να το λέω, αυτό κάναμε εδώ. Ωραία,
Σηκώστε μου λίγο κύριε τον αριστερό ώμο, αν θέλετε. Χωρίς να γέρνετε κύριε. Συγγνώμη κύριε. Ωραία. Τη λάμψη, μη χάνουμε τη λάμψη. I'm sorry. Ωραία. Το σαγονάκι που το χαλάσατε. Οκ. Άμα είναι να χαλάμε το ένα και να φτιάχνουμε το άλλο δεν γίνεται δουλειά. Δεν κάνετε γιατί μπορεί να δόντια μου κύριε. Ωραία, ωραία. Είμαστε καλά. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Ωραία. Τώρα τουρλώστε μου λίγο τον κόλο, αν θέλετε. Τουρλώστε κύριε. Τουρλώστε άφοβα. Έτσι. Τουρλώστε κύριε, κι άλλο έτσι. Να φτάνουν τα κολομάγουλα στις επιγονατίδες κύριε. Τελικά κύριε θα μας καμπίσετε από πάνω που θα με. Σας παρακαλώ κύριε, αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Ωραία, ωραία. Είμαστε σε καλό δρόμο. Μην μου χαλάτε το σαγονάκι κύριε, μην αφαιρείστε. Πονάει ο φάρικας. Ωραία. Τώρα θα ήθελα το αριστερό πόδι να σηκώσετε τη μύτη του παπουτσιού. Ποιο πόδι? Το αριστερό κύριε. Ωραία. Λίγο πιο έξω κύριε και τη μύτη πιο πάνω του παπουτσιού. Δεν μπορώ κύριε με τραβά τα αρχίδια μου κύριε. Παρακαλώ κύριε, συνεργαστείτε λίγο. Τι άλλο κύριε να συνεργαστείτε. Κι άλλο λίγο. Ωραία, ωραία. Ωραία, την καμπούρα μέσα. Δεν μπορώ κύριε, καταλαβαίνω τη μαρίκητα έτσι κύριε. Τη λάμψη στο μάτι μη κάνουμε. Το σαγονάκι. Ωραία. Ωραία, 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 ωραία. Καλά πάμε. Και τώρα θέλω ένταση κύριε. Σφιχτείτε κύριε. Σφιχτείτε κι άλλο κύριε. Δεν μπορώ κύριε, θα γεστώ ρε μαλάκα. Ένταση κύριε. Κι άλλο κύριε, το έχουμε σχεδόν. Του σου ρε γαμότο. Τι έγινε? Έμεινα από μπαταρία.